Πότε ξεκίνησε να λειτουργεί η πίστα? Η πίστα λειτουργήσε παλαιότερα, από ό,τι ξέρετε όλοι. Είχε μια μεγάλη διακοπή και ξεκίνησε πλέον να λειτουργεί με τον πρώτο αγώνα που έγινε το Μάρτιο. Έγινε μια ανακατασκευή, γενική ανακατασκευή της πίστας. Έπεσε πάρα πολλή δουλειά εδώ. Ο Οργανισμός Άθλησης μέσα σε 2,5 μήνες κατάφερε να αναμορφώσει όλη την πίστα, να αλλάξει τα άλματα, να κάνει περιφράξεις. Καθοριστικό ρόλο έπαιξε το προσωπικό του Δήμου Χαλκίδας που ήρθε εδώ πάνω και κάθισε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Με επικεφαλή στο Θανάση τον Κύρλο, ο οποίος είναι μέρα νύχτα εδώ στην πίστα. Είναι ο άνθρωπος του Δήμου, ο οποίος ασχολείται με την πίστα από τον καιρό που πρωτοφτιάχτηκε και καταφέραμε και φτάσαμε ως εδώ. Η πίστα αυτή θα χρησιμοποιηθεί στην πορεία και ως προπονητήριο και είναι και ένας τρόπος αυτός ώστε να υπάρξουν έσοδα για να αποπεραταθούν όλες οι εργασίες, γιατί θα κατασκευαστούν κτίριο, τα γραφεία, η γραμματεία. Προσφάτως πήραμε και άδεια λειτουργίας, ένα πρόβλημα που ήταν πολύ παλαιό, γιατί μια πίστα χωρίς άδεια δεν μπορεί να φιλοξενεί αγώνες. Πώς ήταν σήμερα η διοργάνωση, κόσμος ήρθε ή περιμένατε περισσότερο? Θεωρώ ότι περιμέναμε περισσότερο κόσμο. Εντάξει, αρκετός κόσμος ήρθε, αλλά δεν διαφημίστηκε και όσο έπρεπε τη φορά, να πω και την αλήθεια. Γιατί είχαμε πάρα πολλά προβλήματα και δεν προλάβαμε να ετοιμαστούμε όσο έπρεπε. Ο Οργανισμός Άθλησης έχει μια μεγάλη δραστηριότητα, μπορώ να πω. Πρόσφατα είχατε αγώνες μπάσκετ στο Καμπούρης. Τι νομίζετε ότι θα γίνει στη συνέχεια μετά από τις 7 ή 14 του Νοέμβρη? Και αναφέρομαι βέβαια στις εκλογές που έρχονται. Κοιτάξτε, μετά τις εκλογές, μέχρι τέλος του 2010 θα είμαστε ίδιοι όπως είμαστε. Από την 1η του 2011 που αναλαμβάνει η νέα Δημοτική Αρχή. Εσείς θα είστε στη νέα Δημοτική Αρχή? Εγώ θα είμαι θα υποψήφιος με τον Θανάσο Ζεμπίλη, θα είμαι στο Δημοτική Κοινότητα Χαλκίδος. Είναι ένα νέο συμβούλιο που βγαίνει τώρα, νέα συμβούλια αυτά τώρα με τον Καλλικράτη. Έχουν αρμοδιότητα με τα θέματα της πόλεως, της κάθε πόλεως. Όπως η Δημοτική Κοινότητα Λιαντίων, ο Χαλκίδος, ο κάθε Δήμος έχει τη δική του Δημοτική Κοινότητα. Τώρα, όσο αφορά τον Οργανισμό Άθλησης, ο Οργανισμός Άθλησης νομίζω ότι θα παραμείνει ως νομικό πρόσωπο. Από ό,τι έχω διαβάσει στον νόμο, θα υπάρχει ένα νομικό πρόσωπο που θα έχει αθλητισμό, πολιτισμό και περιβάλλον. Αυτό λογικά θα είναι ο Οργανισμός Άθλησης εφόσον τροποποιηθεί το καταστατικό του. Τώρα, όποιοι αναλάβουν το Οργανισμό Άθλησης πρέπει να το δουν ζεστά, να κάτσουν και να προχωρήσουν αυτό που κάναμε εμείς μέχρι τώρα, γιατί αν δεν είσαι παρόν, δεν παρακολουθείς τα πράγματα, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα, ούτε μπορεί να προσφέρεις. Φυσικά πρέπει να πω και να το ξέρουν οι επόμενοι μετά από εμάς στον Οργανισμό Άθλησης, ότι εδώ για να προχωρήσουν και να γίνει μια σωστή δουλειά και να μην μείνει πίσω πάλι η πίστα όπως είχε μείνει παλιά και να ξαναρχίσουν πάλι από την αρχή, πρέπει να υπάρξει σταθερά ένα φορτηγό αυτοκίνητο, ένας φορτωτής και ένας χειριστής. Είναι η δουλειά καθημερινή για να μπορεί να λειτουργήσει η πίστα ως προπονητήριο. Γιατί εδώ μέσα μην τη βλέπετε έτσι. Αυτή τη στιγμή βλέπετε το φορτωτή μπήκε μέσα και στρώνει τη διαδρομή. Για να γίνει σήμερα ο αγώνας έχουμε 2 μέρες πριν. Εδώ μέσα έχει γεμίσει νερά λόγω βροχής. Τα μηχανήματα ασχολήθηκαν 2 μέρες και αυτό ήταν το φοβερό πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε σε αυτό το αγώνα, να βγάλουμε έξω τα νερά. Λοιπόν, πρέπει όποιος αποφασίσει να αναλάβει τον Οργανισμό Άθλησης να το σκεφτεί καλά πριν πάει, γιατί είναι το δυσκολότερο κομμάτι, σας το λέω εγώ εκ πείρας. Εγώ τον πρώτο χρόνο, εγώ έχω 4 χρόνια αντιπρόεδρος. Οι πρόεδροι ήταν τα 2 πρώτα χρόνια ο Φώτου Σταύρος, το δεύτερο Σταμάτης ο Κάβαλης. Εγώ που το ίσα και τα 4 χρόνια, εκ πείρας σας λέω ότι τον πρώτο χρόνο, μη σας πω το 1,5, ψαχνόμουν να δω τι γίνεται. Λοιπόν, μετά άρχισα να αποδίδω. Θέλει δουλειά και είναι δύσκολο το αντικείμενο.